Οι πρωτοβουλίες των επιχειρηματικών και ερευνητικών φορέων, αλλά και της τοπικής αυτοδιοίκησης για την ανάπτυξη της καινοτομίας και την ενίσχυση της επιχειρηματικότητας παρουσιάστηκαν σε εκδήλωση που πραγματοποιήθηκε στο πλαίσιο της εβδομάδας Startup Europe. Εκτός από τη δράση για την πληροφόρηση των πολιτών για τα χρηματοδοτικά προγράμματα, οι πρωτοβουλίες εστιάζουν στην ανάπτυξη συνεργασιών με φορείς της Ελλάδας και του εξωτερικού, με στόχο την υποστήριξη των νέων επιχειρηματιών και την καταπολέμηση της ανεργίας. Η σημερινή εκδήλωση, όπως γνωρίζετε, αφορά μια ευρωπαϊκή εβδομάδα για τις startups και στα πλαίσια αυτά γίνεται και μια εκδήλωση στο μοναδικό τεχνολογικό πάρκο που υπάρχει στην Ελλάδα, στην Τεχνόπολη Θεσσαλονίκης. Κοιτάξτε να δείτε, οι startups είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα πρωτοβουλία που βοηθάει το μεγάλο ζήτημα που έχουμε και εμείς στη χώρα μας της ανάπτυξης. Η πρωτοβουλία λοιπόν που έχει αναλάβει η Τεχνόπολη να προωθήσει τις τεχνολογίες του CERN στην Ελλάδα και μέσα από την διάχυση αυτών των τεχνολογιών να προκύψουν μικρές πρωτοβουλίες Ελλήνων επιστημόνων με σκοπό να δημιουργήσουν μικρές startups. Η χρηματοδότηση θα προέλθει από την Τεχνόπολη, η οποία θα συνεργαστεί με εταιρείες της νέας τεχνολογίας και με φορείς του δημοσίου, όπως είναι η Περιφέρεια, η Γενική Γραμματεία Έρευνας και Τεχνολογίας και διάφοροι άλλοι φορείς. Έχουμε πάρει μια πρωτοβουλία μαζί με άλλους 7 φορείς, σύνολο 8 φορείς, για να προωθήσουμε ένα οικοσύστημα καινοτομίας στη Θεσσαλονίκη. Αυτό έχει πυρήνα του μια πρόθερμοκοιτίδα, η οποία είναι η βάση για συνεργασία με όλους τους φορείς στη Θεσσαλονίκη, είτε είναι μέσα σε αυτούς που μιλάμε είτε όχι, που έχουν κάτι να προσφέρουν στο τομέα της καινοτομίας. Πιο συγκεκριμένα παραδείγματα τέτοιου είδους συνεργασίας είναι όταν ψάχνεις για παράδειγμα επενδυτικό κεφάλαιο. Μία θερμοκοιτίδα δεν μπορεί να βγάλει παραπάνω από 4-5 καλούς το χρόνο, και το να μαζέψει αρκετούς επιχειρηματίες που ενδιαφέρονται να επενδύσουν είναι πάρα πολύ δύσκολο για ένα τέτοιο μικρό αριθμό επιχειρήσεων. Αν όλοι μαζί μπορούμε να έχουμε μια κρίσιμη μάζα πολύ περισσότερων, μπορούμε να φέρουμε πολύ περισσότερο επενδυτικό κεφάλαιο, το οποίο όχι μόνο να ενδιαφερθεί, αλλά να ανταγωνιστεί και το ένα κεφάλαιο με το άλλο, ώστε να πετύχουμε και καλύτερους όρους. Οι ομιλητές επισήμαναν ότι το οικονομικό περιβάλλον της χώρας δεν ευνοεί τις νέες επιχειρήσεις, ωστόσο η κρίση μπορεί να αποτελέσει ευκαιρία για την ανάδειξη καινοτόμων ιδεών. Και πρόσθεσαν ότι εκτός από το ΕΣΠΑ υπάρχουν και άλλα χρηματοδοτικά εργαλεία, όπως το Horizon 2020 και το Erasmus+, τα οποία ενισχύουν διάφορες μορφές επιχειρηματικής δράσης, καλύπτοντας ευρύ φάσμα κοινωνικών ομάδων. Η χώρα δεν είναι η πιο φιλική προς την επιχειρηματικότητα χώρα. Εντούτοις, το τελευταίο διάστημα έχουμε δει αυτό που λέμε ότι η κρίση μπορεί να αποτελέσει και ευκαιρία να αποτελεί ένα παράδειγμα υλοποίησης προς τον χώρο αυτό. Έχουμε δει πολλούς νέους ανθρώπους να βρίσκουν διέξοδο στη δημιουργικότητά τους και στην αξιοποίηση του ταλέντου τους και των γνώσεων και των δεξιοτήτων που έχουν αποκτήσει από τις σπουδές τους προς αυτή την κατεύθυνση, και αυτό μας κάνει αισιόδοξους να πιστεύουμε ότι και η νεανική επιχειρηματικότητα θα αποτελέσει ένα σημαντικό πυλώνα για το ξεπέρασμα της κρίσης, αλλά και ότι θα μπορέσει να λειτουργήσει ως ένα ανάχωμα προς τη φυγή των άξιων ανθρώπων προς το εξωτερικό, που λόγω της κρίσης τα τελευταία χρόνια τη βλέπουμε να παίρνει διαστάσεις πολύ μεγάλες. Υπάρχουν πολλά χρηματοδοτικά εργαλεία. Βέβαια στην Ελλάδα υπάρχει μια δυστοκία στο να βγουν αυτές οι χρηματοδοτήσεις λόγω της κατάστασης που βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή. Υπάρχουν όμως και για επιστήμονες χρηματοδοτήσεις και για άνεργους μεγάλης ή μικρότερης ηλικίας. Για τη γυναική επιχειρηματικότητα υπάρχουν χρηματοδοτήσεις. Αρκεί κάποιος να ζητά την πληροφορία διαρκώς. Το Startup Europe είναι μια πρωτοβουλία της Ευρωπαϊκής Επιτροπής με στόχο τη δημιουργία ενός ενιαίου οικοσυστήματος νεοφυών επιχειρήσεων, μεγάλων επιχειρήσεων και επενδυτών. Ανάλογες εκδηλώσεις πραγματοποιήθηκαν ταυτόχρονα στη διάρκεια της εβδομάδας σε άλλες 200 πόλεις από 40 χώρες της Ευρώπης.